Σε αυτό μας το ταξίδι πήραμε το καράβι από την Αλεξανδρούπολη για τη Σαμοθράκη, το λατρεμένο νησί των αρχαίων. Οι γλάροι μας έκαναν παρέα στη διαδρομή και επειδή κάποιοι τους τάισαν, ήρθαν κοντά όσο ποτέ και είχαμε την ευκαιρία να τους παρατηρήσουμε και να ακούσουμε τις φωνές τους. Η Σαμοθράκη ήταν ένα νησί ιερό στα προχριστιανικά χρόνια, όπου κυριαρχούσε η λατρεία των πρώτων θεών, των μεγάλων θεών, αυτών που ήρχαν πριν τον μεγάλο κατακλυσμό, που ίσως ήταν αυτό που περιγράφεται και ως ο κατακλυσμός του Νόε, περίπου 13.000 χρόνια πριν. Στην ελληνική μυθολογία λέγεται πως από την κορυφή του όρου Σάος παρακολουθούσε ο Ποσειδώνας τον Τροϊκό πόλεμο. Σάος μπορεί να σημαίνει υγιής, ακόμη και σωτήρας, και λέγεται πως αυτό το βουνό έσωσε τους ανθρώπους που ανέβηκαν στην κορυφή του την εποχή του κατακλυσμού. Η διαδρομή με το πορτοκαλί καράβι το φθινόπωρο του 2023 κράτησε περίπου 1,5 ώρα. Ήταν οι μέρες της καταιγίδας Έλλης. Φτάνοντας στην Καμαριώτισσα, έναν από τους πιο νέους και πιο γοργά αναπτυσσόμενους οικισμούς στη Σαμοθράκη, εξαιτίας του λιμανιού που υπάρχει τα τελευταία χρόνια εκεί, τα γκρίζα σύννεφα της καταιγίδας άρχισαν να καλύπτουν τα πάντα. Το λιμάνι για λίγο πήρε λάμψεις μαγικές, ο ήλιος σκεπάστηκε και ο ουρανός απέκτησε μοβ και κίτρινες αντάβιες. Και λίγο ξέσπασε η μεγάλη μπόρα, μέσα σε ελάχιστα λεπτά οι δρόμοι έγιναν ποτάμια και οι καλοσυνάτοι κάτοικοι, στην περίπτωσή μας ο ιδιοκτήτης του μινιμάρκετ Μανάβικου στην άκρη του λιμανιού, μας πρόσφεραν απάγγιο. Κάπου δηλαδή να σταθούμε για να κοπάσει το πολύ νερό. Φτάσαμε στα Φέρμα απόγευμα. Ήμασταν λίγο μουσκεμα και ο οδηγός του λεωφορείου μες στην απίστευτη καταιγίδα προσπάθησε να μας αφήσει όσο πιο κοντά γινόταν στα δωμάτια που είχαμε κλείσει. Η επόμενη μέρα ξημέρωσε εντελώς διαφορετική. Ο ήλιος έλουζε τα Φέρμα και ήταν ευκαιρία για ένα μεγάλο περίπατο. Το καφενείο στην πλατεία κοντά στα Λουτρά είναι ένα από τα μεγάλα στέκια στην περιοχή όσο τουλάχιστον υπάρχει τουρισμός. Τα Φέρμα πήραν το όνομά τους από τα θερμά ιαματικά λουτρά που υπήρχαν στο νησί από την εποχή των Βυζαντινών. Οι αρχαίοι έρχονταν εδώ για να μοιηθούν με στόχο την ευδαιμονία και την αποφυγή των κινδύνων, κυρίως όσων κακών προέρχονταν από τη θάλασσα, παίρνοντας δύναμη από τους φοβερούς και τρομερούς καβύρους. Στη Σαμοθράκη γίνονταν τα καβύρια μυστήρια που ήταν τόσο μυστικά που ελάχιστα αναφέρονται για αυτά στα αρχαία κείμενα, ακόμη και για τα ονόματα των θεών που λατρεύονταν εκεί. Τα καβύρια μυστήρια που προϋπήρχαν των μυστηρίων της Ελευσίνας ήταν συνδεδεμένα με τη φωτιά, αφού οι κάβυροι ήταν υπερφυσικά πνεύματα που σχετίζονταν με την υπόγεια φωτιά και η οργή τους με τους σεισμούς και ό,τι πιο καταστροφικό μπορούσε και μπορεί να φανταστεί κανείς. Ο Μέγας Αλέξανδρος, ο Πυθαγόρας και ο Ηρόδοτος είχαν μοιηθεί σε αυτά ομολογώντας τα αμαρτήματά τους και ζητώντας τον εξαγνισμό, ενώ ο Ηρόδοτος λέει πως στο νησί κατοικούσαν πελασγοί. Ο Πλούταρχος αναφέρει πως στη Σαμοθράκη ο Φίλιππος γνώρισε την Ολυμπιάδα, τη μητέρα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, έχοντας πάει εκεί για τα καβύρια μυστήρια. Μούρα, άλλα άγρια φρούτα του δάσους, βότανα και μυρωδικά σου ξύπναγαν τις αισθήσεις, καθώς περπατούσες στα δρομάκια στα Φέρμα.
Στην αρχαιότητα η Σαμοθράκη ονομαζόταν Δαρδανία από τον Δάρδανο, το γιο του Δία και της Ηλέκτρας, που έφτιαξε εδώ ναό για τους θεούς. Ή ακόμα λεγόταν Σαόνισσος και αναφέρεται από τον Όμηρο ως Ζαθέη, που σημαίνει σεπτή και πολύ ιερή. Μια γάτα με τα μικρά της βγήκε κι αυτή περίπατο, μα δείχνει να παραξενεύτηκε από τον ήχο του αλυσοπρίωνου. Η Σαμοθράκη είναι ακόμη ένα από τα λίγα μεγάλα νησιά που δεν έχουν αεροδρόμιο, με τη φύση της να είναι έτσι ακόμη πιο ανέγγιχτη. Σήμερα η Σαμοθράκη μοιάζει ένα νησί απόμακρο, αλλά στα προχριστιανικά χρόνια, ήδη από τα χρόνια των Μινωητών, ήταν στη μέση της πορείας των πλοίων από τα Δαρδανέλια προς τον Νότιο Αιγαίο και την Κρήτη. Ένας σημαντικός εμπορικός σταθμός. Η διαδρομή είναι γεμάτη από αιωνόβια πλατάνια και σκλήθρα. Τα περισσότερα δωμάτια κλείνουν εδώ μέσα ή τέλη Οκτώβρη και μετά στη Σαμοθράκη μένουν λίγα καταλύματα, κυρίως στην Καμαριώτισσα και στη Χώρα, και κάποια άλλα αδιάσπαρτα στο νησί. Παρ' όλα αυτά, τη Σαμοθράκη την έχουν ανακαλύψει κυρίως για τη φύση της και την αυθεντικότητά της χιλιάδες τουρίστες από την κεντρική και την ανατολική Ευρώπη, αλλά και κάποιοι ξεκάρφωτοι μέχρι και Νοτιοαμερικάνοι, που έρχονται να ανακαλύψουν τη μυστηριακότητά της και την αόρατη πνευματική ενέργεια που σου δίνει το νησί. Έρχονται να ονειρευτούν κάτω από το φεγγάρι και να νιώσουν ελεύθεροι σαν τα αγριοκάτσικα που κάποτε ζούσαν κατά εκατοντάδες στο νησί. Σήμερα βέβαια τη θέση τους έχουν πάρει επιδοτούμενα κατσίκια που μπορεί να βρει κανείς σε όλη τη Σαμοθράκη. Κυρίως όμως είναι το νερό που σε κάνει να νιώθεις πως έχεις έρθει σε ένα μαγικό περιβάλλον. Ας ακούσουμε λοιπόν το νερό και ας δούμε το τοπίο μες στο ποτάμι. Κοντά στα θέρμα είναι και οι περισσότερες βάθρες που σχηματίζονται από τον ποταμό Τσιβδόγιαννη. Οι βάθρες είναι μικρές λίμνες, κάτι σαν φυσικές πισίνες που σχηματίζονται όταν πέφτουν μικροί καταράχτες, και τέτοιες έχει πολλές στο νησί εξαιτίας των πολλών νερών που φεύγουν από το όρος Σάος προς τη θάλασσα και του ακτινωτού τρόπου που κυλούν περνώντας από μεγάλες κλίσεις.
Έπεσε η νύχτα που λόγω πανσέλινου είναι μυστηριακή. Πήγαμε να δοκιμάσουμε κατσικάκι στο ξυλόφουρνο, ενώ αργότερα φάγαμε και ριζόγαλο στο φαλέκα. Περνώντας από τους Καριώτες μέσα από ένα πράσινο τούνελ, πήγαμε στον αρχαιολογικό χώρο δίπλα στην Αγία Παρασκευή στην Παλαιάπολη για να δούμε και τα εξαιρετικά οικοδομήματα, όπως ο θόλος της Αρσινόης της Δευτέρας, το μεγαλύτερο κυκλικό οικοδόμημα στην αρχαία Ελλάδα, και το Ιερό των Θεών, αλλά και το μουσείο, όπου όμως γίνονταν εργασίες. Το άλλο πρωί ανεβήκαμε πιο ψηλά, στη χώρα της Σαμοθράκης, που κηρύχτηκε το 1987 παραδοσιακός οικισμός. Η ανηφορική διαδρομή σου δίνει μια εντυπωσιακή θέα προς τη θάλασσα. Στη χώρα τα στενά δρομάκια δίνουν μια διάσταση μοναδική στο τοπίο εδώ. Θαυμάσαμε έναν παραδοσιακό φούρνο που λειτουργεί κανονικά ακόμη και είδαμε το κάστρο των Γκατελούζι, έναν από τους πύργους που είχαν φτιάξει στο νησί οι άρχοντες από τη Γένοβα. Φτιάχτηκε το 1431-1433 από τον Παλαμίδη Γατελούζο και καταλαμβάνει έκταση 1880 τετραγωνικών μέτρων. Απολαύσαμε την αρχιτεκτονική των πετρόχτιστων, αλλά και τις τεράστιες ορτανσίες στα μπαλκόνια της χώρας. Είδαμε την εκκλησία της Κοίμησης Θεοτόκου που λειτουργεί από το 1875. Εδώ φυλάσσονται τα λείψανα των Αγίων 5 νεομαρτύρων. Στη Σαμοθράκη την 1η Σεπτεμβρίου του 1821 έγινε μια μεγάλη σφαγή σε αντίπεινα για το ξέσπασμα της Ελληνικής Επανάστασης. Λέγεται πως σφαγιάστηκαν από τους Τούρκους 10.000 άνδρες και αγόρια, γυναίκες που λήφθηκαν σκλάβες και τα περισσότερα σπίτια της χώρας κάηκαν για την άρνηση να πληρώσουν φόρους. Ένα τραγικό γεγονός που το θυμίζει το μνημείο στην είσοδο της χώρας. Η Σαμοθράκη είχε σχεδόν ερημώσει για χρόνια μετά από αυτό το γεγονός.
Έφτασε γεμάτη μελαγχολία η μέρα της επιστροφής. Προλάβαμε να δούμε πολύ λίγα από αυτό το νησί. Όμως αυτό που θα μας λείψει είναι κυρίως ο αέρας ελευθερίας που μας έδωσε. Τελευταία στάση στο λιμάνι και η Παναγία Καμαριώτισσα, όπου στο σχετικά νέο ενοριακό ναό φυλάσσεται η εικόνα που βρέθηκε την εποχή της οικονομαχίας από τους ψαράδες, μέσα σε ένα κυβότιο, στα κύματα. Θρυλείται πως κάποιος από άλλη περιοχή την είχε πετάξει στη θάλασσα για να τη σώσει. Έξω από το ναό υπάρχει και ένα μικρό προσκύνημα. Στο λιμάνι, στα κάρβουνα, φάγαμε πολύ νόστιμο κοντοσούβλι. Ήταν το τελευταίο φαγητό που κάναμε στη Σαμοθράκη πριν μπούμε στο ferry boat. Ο ήλιος δει και γυρίζουμε στην Αλεξανδρούπολη. Όλοι στο καράβι θέλουν όμως να ζήσουν τη χρυσή στιγμή και να θυμούνται με αυτή τη φωτογραφία τη Σαμοθράκη. Και με αυτά τα πλάνα ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Thanks for watching.